Motorcycle Rock Show. Αυτό είναι ένα RO6 του 2006. Είναι ίσως η καλύτερη μοτοσικλέτα 600 κυβικών της εποχής της. Πολύ παραπάνω παροχές από ό,τι έλεγε η τιμή της και το καλύτερο ίσως της οικογένειας των RO6. Το κάνουμε ένα βίντεο. Δεν το κάνουμε τεστ σε καμία των περιπτώσεων, διότι για να κάνουμε ένα τεστ σε ένα μηχανάκι τέτοιο πρέπει να έχουμε έναν οδηγό να μπορεί να το οδηγήσει. Εγώ δεν είναι καθόλου η κατηγορία μου τα super sport μηχανάκια, και ταυτόχρονα να έχουμε και χώρο να οδηγηθεί. Μία πίστα, κάτι. Εμείς στην Κρήτη έχουμε ένα κομμάτι ασφαλές ευθείας στις γέφυρες και άλλο ένα κομμάτι ασφαλές ανάμεσα στο Ηράκλειο και στον Άγιο Νικόλαο. Δηλαδή μεσαίο διάζωμα στην Εθνική Οδό υπάρχει μόνο σε δύο σημεία με 300 χιλιόμετρα απόσταση μεταξύ τους. Οπότε δεν. Λοιπόν, αλλά έχουμε πολλά πράγματα να συζητήσουμε για αυτό το μηχανάκι και θα τα πούμε, διότι έχουμε σημαντικό καλεσμένο. Ο Νίκος ο Βαρβούνης μας έδωσε το μηχανάκι, αλλά έχουμε έναν φίλο που θα μας μιλήσει για αυτό το μηχανάκι. Την έχω ανοίξει, γράφεις. Καλωσορίζω στο σημερινό Garage Episode τον Γιώργο τον Κάτσικα, ο οποίος είναι ο teammate και ο μηχανικός του Ανδρέα του Ψυχογιού. Είναι φίλος καιρό. Καλώς ήρθες, Γιώργο. Καλώς τα βρήκα. Αυτή είναι μια μοτοσικλέτα που τη δουλεύεις στον αγώνα, τον σημαντικότερο αγώνα του πλανήτη, το ΤΕΤΕ, και για λογαριασμό του Ανδρέα του Ψυχογιού. Λοιπόν, καταρχήν να σε ρωτήσω, σαν μηχανάκι, όχι σαν μια αγωνιστική έκδοση, όπως είναι, το εκτιμάς? Το λατρεύω. Το λατρεύω και λατρεύω και το στυλ. Είναι το στυλ που από τα παιδικά μου χρόνια καβαλούσα και οδηγούσα. Σου αρέσει δηλαδή η κατηγορία αυτή, την αγαπάς, και ταυτόχρονα το μηχανάκι το θεωρείς καλό? Δηλαδή, ας πούμε, δεν σου κάνει κάτι στραβό που δεν είναι μια elegant μάρκα, αλλά είναι ένα απλό Yamaha? Όχι. Όχι. Ωραία. Είναι ένα πολύ ωραίο, γρήγορο μηχανάκι. Φυσικά είναι σε ψηλές τροφές. Έχω συνηθίσει εκεί στις 15 από τις 7 και μετά να παίρνω τα άλογα. Τώρα πια. Εντάξει, στις 7 τώρα λίγο... αυτό δεν έχει. Ναι. 7 στις 12 και μετά έχει. Εκείνο που έχω εγώ δεν είναι Yamaha, είναι ένα Suzuki GSX-R 400 και παίζω στις 15. Μετά τις 7.000 ξυπνάνε οι. Ναι, γιατί είναι ακόμη λιγότερα κυβικά. Οι πολεμικές μηχανές μέσα. Και έρχομαι και σου κάνω την ερώτηση. Ο Ανδρέας ο Ψυχογιός τρέχει με ένα RO6 του 2006 στο TT Isle of Man. Είναι ίδιο με αυτό το ΤΕΤΕ, με αυτό το RO6? Και αν δεν είναι ίδιο, που φαντάζομαι θα μου πεις ότι δεν είναι ίδιο, θα έχει τις διαφορές του, τι διαφορές έχει? Δεν είναι σπουδαίες οι διαφορές. Πρέπει να γίνει customize για να μπορεί να τρέξει σε ένα τέτοιο αγώνα. Καταρχήν πρέπει να στήσει τις αναρτήσεις στον μέγεθος, στο βάρος του ψυχογιού. Ο Ανδρέας αν είναι 75 κιλά, δεν είναι παραπάνω. Κάπου εκεί είναι. Το fairing είναι διαφορετικό ελαφρώς για να καλύψει τις ανάγκες του αγωνιστικού fairing και να μην υπάρχουν φανάρια μπροστά. Το reservoir το έχουμε τροποποιήσει να μπορούμε να γεμίσουμε μέσα στα 10 δευτερολέπτου, ναι, όσο το δυνατόν με την πιο γρήγορο με την κανίστρα, με το μπιστόλι. Είναι κανίστρα επάνω, μπιστόλι κάτω. Οι διαφορές είναι αρκετές και βέβαια έχουμε τη δυνατότητα να μπούμε και να κάνουμε διαφοροποιήσεις, βελτιώσεις στο πρόγραμμα, στις παραμέτρους. Παίρνοντας τις παραμέτρους, κάνοντας τις δοκιμές, μπορούμε μετά να επέμβουμε και να κάνουμε μικροδιορθώσεις για τον καιρό εκεί που είναι στο νησί. Το νησί καταρχήν έχει κάθε 10 χιλιόμετρα και άλλο καιρό.
Εντάξει, δεν είναι και τόσο διαφορετικό. Είναι από μέρα σε μέρα θα σου έλεγα, όχι κάθε 10 χιλιόμετρα, γιατί λένε mountain course, αλλά το mountain που εμείς καταλαβαίνουμε με το mountain το δικό τους, όταν είναι 300 μέτρα υψομετρική, εντάξει, δεν έχει και πολλές μεγάλες υψομετρικές διαφορές. Εντάξει, τους πειράζω, εγώ το γελάμε με τους αγαπητούς δεν φίλους. είναι και ο Όλυμπος εκεί πέρα. Λοιπόν, έχουμε ένα μηχανάκι τετρακύλινδρο εν σειρά κινητήρα με 2 κεντροφόρους επικεφαλής. Είναι ένα μηχανάκι με ejection φυσικά, 8 μπεκάκια έχει, όπου είναι 599 κυβικά και αποδίδει 125,3 άλογα στις 14.500 στροφές και 59,4 ενέμ στις 11.500 στροφές. Καταλαβαίνουμε ότι υπάρχει υποδύναμη, αλλά δεν υπάρχει ροπή. Και αυτό είναι φυσικά λογικό, γιατί το μηχανάκι δεν έχει μεγάλο κυβισμό. Είναι 600 κυβικά. Έχουμε λοιπόν στον κινητήρα την εξής συμπεριφορά. Θα τη δείτε και στο βίντεο που μάλλον θα επιλέξω να βάλω, γιατί έχω κάνει μερικά βίντεο στις γέφυρες. Θα δείτε, έχω κάνει ένα βίντεο το οποίο ξεκινάω με πρώτη Δευτέρα γλυκά. Δηλαδή από κανονικά, από χαμηλά. Δεν το ξεκινάω πατημένο το μηχανάκι. Ούτως ή άλλως και να πήγαινα να το ξεκινήσω πατημένο, μια αποτυχία θα ήταν, γιατί δεν είμαι ο ιδιοκτήτης του για να το ξεκινήσω καλά. Το πολύ πολύ να του έκανα ζημιά και να το πλήρωνα. Το ξεκινάω λοιπόν γλυκά το μηχανάκι και αλλάζει πρώτη Δεύτερη άνετα και ωραία, σαν να είναι ένα μηχανάκι οποιοδήποτε. Άνετα. Μετά που αρχίζει και ξεπερνά τις 14.000 στροφές, αρχίζει το μηχανάκι αλλαγή Δευτέρα, Τρίτη και Τετάρτη μόλις κουμπώνει και είναι πύραυλος. Αρχίζει και φορτώνει ωραία, οι αλλαγές στα κόκκινα και βλέπουμε 2 διαφορετικές συμπεριφορές. Θα ήταν πολύ καλό αν αυτές οι 2 συμπεριφορές κλείναν κάπου την ψαλίδα, κάπου στη μέση. Δηλαδή το μηχανάκι να μην ξεκινούσε στις 12-14.000 στροφές, αλλά να ξεκινούσε στις 10, αλλά φυσικά ένεκα του κυβισμού αυτό δεν είναι και πάρα πολύ εύκολο. Μια πολύ ελαφριά μοτοσυκλέτα, 162 κιλά, έχει 6 άλογα, έχει 6 ταχύτητες, έχει ένα εξαιρετικό πλαίσιο, το οποίο είναι κανονικό στρατζαριστό, δεν είναι πι όπως είναι τα σύγχρονα Yamaha, είναι στρατζαριστό. Βάζεις το χεράκι σου από πίσω και στο ψαλίδι και εδώ, και το ψαλιδάκι εδώ πέρα, τον μπανανάτο, και πιάνεις μέταλλο. Σωστό πλαίσιο, σωστό πλαίσιο. Η θέση οδήγησης είναι πάρα πολύ ωραία για την κατηγορία πάντα, δηλαδή εγώ που είμαι ένα 78 χοντρός και μεγάλος άνθρωπος μπορώ σχετικά να κουμπώσω στο μηχανάκι, ωραία. Άλλωστε ο φίλος ο Ανδρέας ο ψυχογιός που το οδηγεί στο Isle of Man είναι το ίδιο με μένα σε όλα εκτός από τα κιλά, γιατί αυτός είναι ελαφρύς, και γενικότερα είναι μια μοτοσυκλέτα η οποία είναι ωραία στην κατηγορία της. Γιατί κάνει μόνο για track days, για τίποτε άλλο. Ξέρω είναι λίγο εγκυλικελίο, γιατί έχουμε μπει κάτω από μια κουβέρτα για να φανούν τα ρολόγια, αλλά είναι τόσο ωραία που θέλω να σας τα δείξω πως είναι. Λοιπόν, καταπληκτικά, στη δεξιά πλευρά αυτό το κόκκινο που βλέπετε είναι το γράφει βέβαια τους χιλιομετρητές κλπ, αλλά εκεί είναι το χρονόμετρο. Τα κουμπιά τα πατάς από αριστερά κάτω σε τέτοια θέση που μπορείς να βάλεις το χέρι σου να πατήσεις τα χρονόμετρα με το γάντι χωρίς να αλλάξεις τίποτα. Πολύ βολικό, απίστευτα βολικό. Το δε στροφόμετρο στη μέση μοιάζει σαν να είσαι σε ένα καταδιοκτικό αεροσκάφος και
και είναι τα στόχαστρά σου αυτά. Το άλλο το θωνάκι αριστερά είναι βέβαια τα χιλιόμετρα. Μου είπανε ότι αυτό το μοτέρ, αυτό το μηχανάκι που έχει 20.000 στροφές στροφόμετρο είναι λίγο πιο γρήγορο και πιο ανοιχτό από το αντίστοιχο μοντέλο που υπάρχει με στροφόμετρο στις 18.000 στροφές. Δεν βρήκα να το διασταυρώσω, αλλά σας το λέω και εγώ σαν πληροφορία κατά τον ίδιο τρόπο. Για να το βάλουμε μπροστά να διασκεδάσουμε, για να κάνουμε λίγο τζέρτζελο, τζέρτζελο. Τζέρτζελ. Τσουπ. Λοιπόν Γιώργο, θέλω να μου πεις, είναι η μέρα του αγώνα. Τι διαδικασία γίνεται για να στηθεί το μηχανάκι στη γραμμή εκκίνησης? Καταρχήν, πέρα από τον Ανδρέα, είναι και ολόκληρο team. Χρειάζεται τουλάχιστον 3 άτομα. Ποια είναι αυτά τα 3 άτομα? Ένας γεμίζει στην ενδιάμεση στάση, για να το πούμε καλύτερα. Ο αγώνας έχει 4 κύκλους, 61 χιλιόμετρα ο κάθε κύκλος. Στους 2 κύκλους το ρεζερβουάρ στεγνώνει και πρέπει να μπει για να κάνει ανεφοδιασμό. Ο ανεφοδιασμός γίνεται διαβαρύτητος από ένα κάνιστρο επάνω με μπιστόλι. Ο ένας λοιπόν βάζει βενζίνη. Ο δεύτερος, για να μην υπάρξει περίπτωση φωτιάς που έχει συμβεί στο παρελθόν αρκετές φορές, τώρα τα μέτρα ασφαλείας είναι πιο έντονα, βάζει μία πετσέτα γύρω από την τάπα. Ο δε τρίτος, πέρα από το ότι ελέγχει όλο το μηχανάκι σε μία καλή κατάσταση να είναι, να μην έχει λείπει κάτι, να μην είναι ξεβίδωτο, του καθαρίζει του ψυχογιού για τον συγκεκριμένο που μιλάμε, τη ζελατίνα, γιατί υπάρχει πολύ μυγάκι και γεμίζει, δεν βλέπει μετά από 2 γύρους. Παράλληλα υπάρχουν και οι κριτές του νησιού, του αγώνα, που και αυτοί κοιτάνε την όλη διαδικασία και το μηχανάκι. Φυσικά όλο αυτό το team, οι 3 άνθρωποι, φοράνε αντιπυρικές φόρμες, μπαλακλάβες, γάντια και πάει λέγοντας. Δεν πάμε έτσι. Σε πόσο χρόνο το κάνετε αυτό το διάλειμμα? Δεν θυμάμαι, αλλά ήταν ελάχιστος, δηλαδή ή 10 δευτερόλεπτα, 15, μπορεί να κάνω και λάθος και να λέω και κουταμάρες. Κάνουμε το ταχύτερο δυνατό, είναι μεγάλη η πίεση εκείνη την ώρα, γιατί παίζουμε με τα δευτερόλεπτα. Να πούμε για τον κόσμο ότι πιθανότατα το ξέρετε, αλλά είναι συγκεκριμένη ταχύτητα που μπορεί να μπει η μηχανή μέσα στα pits και συγκεκριμένη να βγει. Οπότε πρέπει να τηρηθούν και αυτά. Ωραία. Κατά το γυρολόγιο, όταν είμαστε on board, έχω δει βίντεο του Ανδρέα και είμαστε over 200 χιλιόμετρα. Ναι. Και πηγαίνει και πατημένο το μηχανάκι over 200 χιλιόμετρα και 230, κάτι τέτοιες ταχύτητες, και ταυτόχρονα σε ομιλίες που, σε συζήτηση που έχω πολλές φορές που είχα πάρα πολλές φορές με τον Ανδρέα, το κρατάει κιόλας. Δηλαδή δεν το πατάει τέρμα για να μην του σπάσει, για να έχει μηχανάκι. Είναι λίγο παράξενα τα πράγματα. Δηλαδή, την ώρα που στείνουμε το μηχανάκι, την ώρα που κάνουμε τις δοκιμές για να στήσουμε το μηχανάκι, αναγκαζόμαστε να αλλάξουμε περισσότερα από ένα γρανάζια προκειμένου να πετύχουμε την καλύτερη επίδοση στην ευθεία και την καλύτερη επίδοση στις στροφές, να βγαίνει δυνατά. Στην ευθεία λοιπόν αναγκαστικά σε κάποια κομμάτια που είναι αρκετά μεγάλα και μάλιστα πολύ μεγάλα κομμάτια. Στο mountain κομμάτι, στο βουνού το κομμάτι, πας σκασμένος σε σύγκριση με το υπόλοιπο κομμάτι. Οπότε εκεί ο Ανδρέας αναγκαστικά το κρατάει ελαφρώς να μην το σπάσει. Για να μπορέσει να βγάλει τον αγώνα, γιατί είναι αμαρτία να έχεις κάνει όλο αυτό το ταξίδι, όλα αυτά τα έξοδα και να μην πάρεις τη χαρά του τερματισμού. Τουλάχιστον του τερματισμού. Συνεχίζουμε λοιπόν με το φίλο μου τον Γιώργο τον Κάτσικα. Εμείς τώρα από τα Χανιά της Κρήτης μιλάμε για έναν τρίτο φίλο που είναι στην Αθήνα. Έτσι είναι αυτά. Λοιπόν, θέλω να μου πεις, ο Ανδρέας ο ψυχογιός που τρέχει με αυτό το μηχανάκι, με το ίδιο μοντέλο, έχει σκοπό να το αλλάξει, να αλλάξει κατηγορία, να αλλάξει μηχανάκι, να πάρει ένα άλλο μηχανάκι πιο γρήγορο, πιο καινούριο? Όχι, δεν έχει σκοπό. Αντιθέτως,
με ενημέρωσε ότι έχει πάρει και ένα δεύτερο, έτσι ώστε να έχει την δυνατότητα να κάνει τις δοκιμές με το δεύτερο και να έχουμε για τον αγώνα ένα ολόκληρο χωρίς κανένα πρόβλημα. Μην σπάσουμε το μηχανάκι στις δοκιμές, πράγμα που λέγαμε ότι το κρατάει για να το έχει, και έτσι λοιπόν δεν νομίζω ότι θα αλλάξει. Εάν θέλει να αλλάξει κάποια κατηγορία, ενδεχόμενα αν του παρέχουν κάποιο μηχανάκι άλλο, να το τρέξει. Κάτι έλεγε για να τρέξει με το GXR το 7,5 στα Classic, αυτό το έχει καταληφθεί αυτή η ιδέα? Ξέρεις τίποτα? Δεν έχω ακόμα ενημέρωση, αλλά δεν εξαρτάται από τον Ανδρέα, εξαρτάται από αυτόν που θα το προμηθεύσει. Ναι, ωραία. Θέλω τώρα, Γιώργο, επειδή ξέρεις όλα αυτά τα βίντεο, τα μοτοσυκλετιστικά, τα παρεΐστικα, τα γκάρας episode, πρέπει να τελειώνουν με μια ιστορία. Θέλω να μου πεις μια αγωνιστική ιστορία που να περιλαμβάνει ρο 6. Ανδρέα Ψυχογιό. Ο Ανδρέας μας. Ναι. Παρακολουθώντας και εγώ τα βίντεο, γιατί μετά τις δοκιμές ή τον αγώνα βλέπουμε τα βίντεο, σχολιάζουμε, λέμε τι έχει γίνει, τι θα μπορούσε να γίνει. Αυτό που έβλεπα και στεναχωρέθηκα ήταν ότι ο Ανδρέας υστερούσε στις ευθείες, το μηχανάκι υστερούσε, όχι ο Ανδρέας σαν οδηγός, υστερούσε το μηχανάκι στις ευθείες, ήταν ένας μπροστά του, τον τσάκωνε στις στροφές, έμπαινε να τον καβαλεί στη στροφή, στην ευθεία, χραπ την καζιά ο άλλος, έφευγε. Γάμο τον πελάτη, λέω, δεν μπορούσε να είναι λίγο πιο δυνατό το μηχανάκι στις ευθείες να τον καβαλήσει, αφού τον έβλεπα ότι πήγαινε πετώντας. Και μάλιστα ένας φίλος Άγγλος που είναι Μάρσαλ και αυτός, όταν τον πρωτοείδε να σημειώσω, γιατί δεν το έχουμε αναφέρει, ότι είσαι και εσύ Μάρσαλ στο... Κάνω και το Μάρσαλ στο Ironman. Το Μάρσαλ είναι δηλαδή κριτής του αγώνα. Για να βγει ο αγώνας χρειάζεται ένα πολύ μεγάλο πληθυσμό 650 άτομα, ναι, το λιγότερο, για να κλείσει το course αυτό των 61 χιλιόμετρων. Οπότε ένας από αυτούς τους 650 είσαι και εσύ. Εκτός με τις ημέρες του αγώνα που είμαι στον Ανδρέα δίπλα. Στον Ανδρέα, τι να κάνουμε. Είμαστε φτωχή ομάδα. Βολευόμαστε όπως μπορούμε. Δεν πειράζει. Είμαστε πλούσιοι σε άλλα. Σε αισθήματα. Και σε αισθήματα και σε κύπελα. Έχουμε 3 φέρει. Ξέρεις ότι νησί. Τώρα που το έλεγες για τα κύπελα, μου έχει κάνει πρόταση και ο Ανδρέας να έρθω και εγώ στην ομάδα να συμμετάσχω στο team. Εγώ θα βάζω μάλλον το πανάκι γύρω-γύρω. Καλοδεχούμενο. Και περιμένω πώς και πώς να έρθω στο team. Να ξέρεις ότι για να μπει η μηχανή να φτάσει στην εκκίνηση, πρέπει λοιπόν μια δεύτερη ιστορία, πρέπει να περάσει από τεχνικό έλεγχο κάθε φορά. Περνώντας τον τεχνικό έλεγχο η μηχανή, μου κάνει νόημα ο Άγγλος, ο Μάρσαλ εκεί πέρα, μου λέει έλα εδώ, στην κάτω μεριά και πίσω το fairing το αγωνιστικό κλείνει, κάνει μια σεντίνα. Ναι. Εάν τρέξουν λάδια, καύσιμα κτλ. Να μείνουν εκεί και να μην λερώσουν το δάσπαλμα. Μου λέει έχει τρύπα εδώ. Του λέω πού? Έχει ένα φακό λοιπόν ο τυπάκος, τσακ, μου φωτίζει, βλέπω την τρύπα, είμαστε για να μπούμε όμως, έτσι. Μου λέει πρέπει να φτιαχτεί. Του λέω του Ανδρέα πήγαινε φέρε τον πολυεστέρα. Τον πολυεστέρα του λέω τσακ να το φτιάξουμε. Τάκ, το φτιάχνω, ρίχνω και λίγο παραπάνω καταλύτη μέσα για να στεγνώσει γρήγορα. Του λέω είμαστε έτοιμοι, έρχεται, κοιτάει, μου λέει εμείς το ναυτικό. Εμείς το ναυτικό. Ήταν του ναυτικού ο γάτος, του πολεμικού ναυτικού υποθέτω. Βάζαμε, μου λέει, πολυεστέρα με λόγο στιγμής. Τάκ αμέσως και έκλεινε τις τρύπες. Να, λέω, ένα μάθημα. Πάντα μαθαίνεις. Το ξέρουμε αυτό. Ενώ εσείς από την αεροπορία δεν τα ξέρατε αυτά. Είδες. Πού να τα ξέρουμε. Πού να τα ξέρετε αυτά τα πράγματα. Το φτιάξαμε όμως, έφυγε. Ήταν εντάξει. Ναι, κατευθείαν. Και μπαίνεις λοιπόν, μπαίνουν στο χώρο του Parc Fermé, αμέσως μετά τον έλεγχο, μέχρι να πάρουν. Parc Fermé είναι ο χώρος που στείνονται οι μοτοσυκλέτες και περιμένουν να πάρουν την εκκίνηση. Εκεί λοιπόν έχει ρεύματα, κουμπώνεις για να φοράς τις κουβέρτες τα λάστιχα, παραμένουν ζεστά τα λάστιχα σε θερμοκρασία λειτουργίας, δίνει να μπούμε στη γραμμή για εκκίνηση, 50-40 μηχανές ανάλογα,
παρένθεση, δεν είναι το μόνο ρο 6 στο Isle of Man του Ανδρέα που τρέχει. Βλέποντας το πρόγραμμα τρέχουν και άλλα 5, 6, 7 ανάλογα. Και εκεί πάλι πρέπει να κουβαλάμε φορητή γεννήτρια για να κουμπώσουμε ο καθένας ή ζητάμε από άλλους και κρατάμε τις κουβέρτες μέχρι να δοθεί η εκκίνηση. Είναι ένα τελετουργικό ωραίο, όμορφα. Σ' αρέσει δηλαδή το τελετουργικό αυτό, Είναι ένα κουσούρι που μου έχει μείνει από τα παιδικά μου. Έχεις μεγαλώσει. Λιγάκι. Το βλέπω γιατί προσφάτως έπεσες από σκάλα και χτύπησες. Από εκεί το καταλαβαίνεις, λέει, ότι περνάει ο χρόνος. Ναι, δηλαδή όταν πέφτεις. Όχι το χέσιμο. Όταν πέφτεις από σκάλα, το θυμάσαι και την επόμενη μέρα. Αν το θυμάσαι 2 μέρες, τότε... μεγαλύτερο το πρόβλημα. Αν το θυμάσαι 3 μέρες, βράστα. Υπάρχει θέμα. Εσύ εντωμεταξύ υπάρχει και ένας άλλος τρόπος για να καταλαβαίνεις την ηλικία. Με τα σουβλάκια. Αλλά εσύ δεν μασάς εκεί πέρα. 4. Μόνο σουβλάκια μασάς. Πού τα μάζεις βρε κερατά τόσα σουβλάκια. Λοιπόν. Λοιπόν, Γιώργο μου, φίλες και φίλοι, ελπίζω να μάθατε 5 πράγματα σε αυτό το garage episode. Ούτως ή άλλως είχαμε την ευκαιρία να έχουμε αυτό το μηχανάκι και να έχουμε και τον Γιώργο τον Κάτσικα. Ας πούμε, δεν πιστεύω να ξέρατε πολύ ότι έχει λεκανάκι, ένα αγωνιστικό μηχανάκι για να μαζεύονται τα λαδάκια να μην λερώνουν το δρόμο. Έτσι, τώρα λογικά από το Γιωργάκι μου τα μάθατε. Λοιπόν, να χαιρετήσω τον Γιώργο τον Κάτσικα, να τον ευχαριστήσω που ήρθε μαζί μας, μίλησε για αυτή τη μοτοσυκλέτα. Να ζητήσω από όλους εσάς που μας βλέπετε να ενισχύσετε το έργο του Ανδρέα του Ψυχογιού, να συνεχίζει αυτός ο άνθρωπος, ο οποίος είναι σαν και εμένα στην ηλικία, να συνεχίσει να τρέχει γιατί το αγαπάει, να υπάρχει μια ελληνική παρουσία στο Παγκόσμιο Πρωτάθλημα Road Race στο Isle of Man και να ξέρετε ότι πάντα γυρνάει με τον ερμή του. Πάντα. Με τον ερμή του. Το φέρνει. Το τελευταίο ήταν 2 ερμίδες. Ξέρετε, εκεί για όσους παρακολουθούν αυτό το κορυφαίο, το μοναδικό event, το μεγαλύτερο αγώνα και ιστορικότερο ταχύτητας μοτοσυκλετών στην ιστορία, ο νικητής παίρνει έναν ερμή τέτοιο. Ερμή, θεό ερμή, κανονικά φτερωτό. Έναν ερμή τέτοιο. Ωραία. Αλλά επειδή είναι επαγγελματικό, παίζονται λεφτά, στοιχήματα, εκεί παίζει χρήμα. Δεν είναι, ξέρετε τώρα, έτσι. Δεν είναι ντόρνα, είναι αληθινό το στοίχημα. Το χρήμα πέφτει αέρα στα booking. Έτσι. Λοιπόν, πρέπει με κάποιο τρόπο και αυτοί που μαζεύονται από όλο τον πλανήτη και συναγωνίζονται μεταξύ τους και δεν μένουν στο νησί για να προπονούνται κάθε μέρα, να είναι χαρούμενοι. Οπότε υπάρχουν διάφορα μεγέθη ερμίδων μέχρι εκεί, έτσι, για να παίρνεις έναν ερμή. Δηλαδή τερμάτισες, ξέρω εγώ, 300 από τους 100, θα πάρεις τον ερμή σου. Γιατί είσαι ο πρώτος στους ξένους, είσαι ο πρώτος στους Πορτογάλους, είσαι κάτι. Γιατί έτσι πρέπει να είναι οι αγώνες, πρέπει να είναι χαρά. Χαρά για όλους. Να υπάρχει δικαίωμα συμμετοχή για όλους και να υπάρχει χαρά για όλους. Γιώργο μου, συμφωνείς? Πάντα. Έτσι. Είναι όμορφα. Το νησί είναι μοναδική εμπειρία. Ο αγώνας ο ένας έχει περάσει και περιμένουμε τον επόμενο όπου να είναι. Αλλά εσείς θα δείτε το βίντεο πολύ αργότερα, οπότε it's okay. Λοιπόν, Γιώργος Κάτσικας, η αφεντομουτσουνάρα μου, και από πίσω, από την κάμερα, ήταν η Γεωργίτσα μας. Ευχαριστούμε πάρα πολύ που μας είδατε και επειδή έχετε πάθει σύνδρομο και δεν έχετε δει τη Γεωργία, θα δω τι μπορώ να κάνω γι' αυτό. Παρά το ότι εγώ είμαι κωμωδία, έτσι το ξέρω, παρόλα αυτά ας δούμε λίγη γρήγορη οδήγηση.
Για να μην έχουμε λοιπόν το σύνδρομο. Γεια σας και χαρά σας με το RAW 6.